γυναίκες κρύβουν όταν πάνε στο πνευματικό, δεν τα λένε όλα. Εγώ δεν το πιστεύω. Συνήθως λίγο πολύ όλοι μας τα λέμε με τέτοιο τρόπο. Τα λέμε με τέτοιο τρόπο που έτσι καλύπτουμε λίγο, προσπαθούμε να καλύψουμε το σφάλμα μας. Αυτή είναι η αληθινή ιστορία που θα σας πω τώρα. Ήταν ένας άνθρωπος, να μην πω την περιοχή της Ελλάδος, που είχε ένα φοβερό πάθος, έκλεβε και ο χρόνος δηλαδή, έτσι, που ασκούσε το πάθος αυτό ήταν τόσο μεγάλος που είχε γίνει τόσο πολύ επιδέξιος, δεν καταλάβαινε πότε σου αφαιρούσε το αντικείμενο από δίπλα σου. Όταν έμαθε ότι στο χωριό του εκεί πήγε ένας πνευματικός, λέει θα πάω κι εγώ να του μιλήσω, να με βοηθήσει να με απαλλάξει από αυτό το πάθος. Όταν μπαίνοντας στο γραφείο του πνευματικού, βλέπει ένα ωραίο ρολόι πάνω στο γραφείο, λέει πω λέει τι πειρασμός τώρα κι αυτός. Δεν πρόλαβε να καθίσει στην καρέκλα, το ρολόι του έχει στην τσέπη, ο παππούλης δεν κατάλαβε φυσικά τίποτε. Του λέει παιδί μου τι έχεις, για πες μου. Να λέει γέροντα, λέει, έχει σχεδιάσει αυτά. Με ποιο τρόπο να το πάρει το ρολόι, έξυπνο. Να λέει παππούλη έχω ένα πάθος λέει, πολύ μεγάλο, λέει κλέβω πολύ. Του λέει ο γέροντας, παιδί μου λέει αυτό είναι πολύ άσχημο λέει, το πάθος. Και όχι μόνο πρέπει να το σταματήσεις, αλλά πρέπει και να επιστρέφεις και τα κλεμμένα. Και τώρα τι κάνει αυτός, τα έχει σχεδιάσει τώρα. Λέει, τάχα βάζει το χέρι στην τσέπη του να βγάλει το ρολόι, δεν το βγάζει. Λέει, να γέροντα, λέει, έκλεψε ένα ρολόι, λέει, πάρτε το. Του λέει ο γέροντας, παιδί μου, μην το δίνεις σε μένα, δώσ' το σε αυτόν που το έκλεψες. Μα το δίνω, λέει, και δεν το παίρνει. Εδώ της κράτησέ του.